Λοιπόν, ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης είναι κοντά μας. Καλησπέρα. Ξανά πάλι εδώ μετά από πολύ καιρό. Πόσο καιρό είσαι να έρθεις στην ΕΡΤ? Ήρθα. Είμαστε virtual reality απόψε, διότι σύμφωνα με τον Υπουργό Οικονομικών δεν εκπέμπουμε από τις 8 η ώρα. Ήρθα για να συμπαρασταθώ στην έννοια της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης ως κάποιος ο οποίος, όπως είπατε, ως κάποιος ο οποίος, όπως είπατε, είναι κομμένος. Εδώ και 2 χρόνια από τον προηγούμενο Υπουργό Προπαγάνδας τύπου κυβερνητικό εκπρόσωπο. Τελευταία φορά ήταν πριν 2 χρόνια εδώ σε αυτό το τραπέζι. Επειδή είχα τολμήσει να αναφερθώ στην ανάγκη αναδιάρθρωσης χρέους, αφού μου είχε πει η κυρία Έλλη Στάι ότι αν το πεις αυτό δεν θα ξανάρθει στην ΕΡΤ, και όντως δεν ήρθα. Αλλά επειδή ακριβώς ήμουν κομμένος για 2 χρόνια. Νιώθω 2 χρόνια κομμένος. Ναι. Νιώθω την ηθική, αν θέλετε, δυνατότητα, ως κάποιος που έχει κοπεί από αυτό το κανάλι, να δηλώσω ότι αυτό που συνέβη σήμερα, το κλείσιμο της εθνικής ραδιοτηλεόρασης, αποτελεί ένα βάναυσο χτύπημα σε βασικές αρχές παγκοσμίως του δημοκρατικού πολιτεύματος και αν θέλετε και του φιλελευθερισμού, ούτε καν της δημοκρατίας. Το να αποφασίζεις και να διατάσεις το κλείσιμο των δημόσιων μέσων ενημέρωσης χωρίς συζήτηση, χωρίς ενημέρωση της Βουλής, χωρίς να υπάρξει καμία διαδικασία λήψης απόφασης, αποτελεί, αν θέλετε, πισωγύρισμα στην περίοδο, όχι πριν από την δημοκρατία, αλλά πριν από το habeas corpus, αν θέλετε. Ακόμα και ένας σκληροτράχυλος ηγεμόνας όπως ο Χομεϊνί δεν σκέφτηκε ποτέ να κάνει κάτι τέτοιο. Και αυτή τη στιγμή, ξέρετε, ένας από τους λόγους που ήθελα να είμαι και εδώ είναι επειδή από τις 4-4.30 το πρωί και μετά θα βγαίνω κάθε μισή ώρα στο BBC, στο ραδιόφωνο του BBC, και ήθελα να έχω και μια εικόνα. Πρέπει να σας πω ότι οι συνάδελφοί σας στο BBC αυτή τη στιγμή αγωνιούν. Γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι οι άνθρωποι τύπου Ρούπερτ Μέρντοκ αυτή τη στιγμή χαίρονται. Και χαίρονται γιατί μια δημόσια τηλεόραση έκλεισε για πρώτη φορά στην ιστορία και όταν κλείσει μία μπορεί να κλείσουν κι άλλοι. Κάναμε την αρχή, το κάναμε γι' αυτό. Εντάξει, δεν ελέγχονται. Σήμερα είμαστε, κύριε Βαρουφάκη, σε μια εποχή που το σπάινγκ, ο χαφιεδισμός, έτσι όπως έγινε με τα έντυπα του Μέρντοκ, δεν περνάει πλέον. Ζορίστηκαν και αυτοί, περάσαν από επιτροπές. Δυσκολεύονται πολύ. Μια χαρά περνάει. Δεν είναι εύκολα. Μια χαρά περνάει. Ο Ρούπερτ Μέρντοκ, σας διαβεβαιώ. 4 αυτοκρατορίες. Το κοινοβούλιο της Βρετανίας απεφάνθη ότι ο κύριος Μέρντοκ δεν είναι ικανός για να, για να διαθέτει αυτοκρατορία μέσα. Δεν μπορεί να διαχειρίζεται τα μέσα που έχει. Και όμως τι συνέβη τώρα? Έσπασε την εταιρεία του στα 2 και έχει ακόμα μεγαλύτερη αυτοκρατορία από ό,τι είχε πριν. Και να δείτε ότι το BBC σε λίγο θα αναγκαστεί να δώσει γη και είδωρ στη νέα αυτοκρατορία. Δεν θα το κάνει, πιστέψτε με, εγώ πέρασα από εκεί. Δεν θα το κάνουν. Καλά. Ας ζήσουμε τα δικά μας τα θέματα. Γιάννη, μισό λεπτό. Να πάμε λίγο μέχρι την Αυστραλία, να καλωσορίσουμε και τον Άλκη που είναι μαζί μας. Πασαλίδης. Άλκης Πασαλίδης μαζί μας. Καλησπέρα. Πάμε όμως στον Αλέκο τον Μάρκελο που μας ακούει στη μακρινή Αυστραλία. Να δούμε τι λένε οι ομογενείς εκεί για το κλείσιμο της ΕΡΤ. Και ποια είναι η άποψη των καγκουρό για αυτές τις αποφάσεις, έτσι, μην το ξεχνάμε. Αλέκο, γεια σου στην Αυστραλία. Αλέκο, μας ακούς? Είμαι έτοιμος. Πιο δυνατά, Αλέκο. Με ακούτε τώρα? Ναι, έλα, Αλέκο. Καλημέρα. Πάλι περιορίες δουλεύετε? Ναι. Τώρα είμαστε οικονομική πραγματικότητα, σου έχω πει. Έτσι, είμαστε στο μυαλό σου, δεν μας βλέπεις. Προχώρα. Να τα φέρω ένα κλίμα από 15.000 χιλιόμετρα μακριά, επειδή προφανώς θα παρακολουθώ τις τελευταίες ώρες και να μην ήθελα. Εκεί μας βλέπετε? Δεν άκουσα. Εκεί εκπέμπουμε ακόμα? Φυσικά όχι. Στα Φίτζι πάνω, μήπως ξέρεις τίποτε? Όχι, δεν μεταδίδεται. Η εικόνα της ΕΡΤ εδώ σταμάτησε να έρχεται. Εγώ το έμαθα αυτό από τηλεφωνήματα. Γιατί η διαφορά της ώρας είναι τέτοια. Ήταν 3 η ώρα το πρωί εδώ. Ναι. Από τηλεφωνήματα ομογενών και μάλιστα να σας το πω όπως είναι. Έτσι. Ανθρώπων μεγάλης ηλικίας, 70, 80, 85 ετών, οι οποίοι με πέραν τηλέφωνο 3 η ώρα το πρωί και μου λέγανε γιατί μας το κάνατε αυτό? Γιατί? Σας μεταφέρω τις λέξεις τους, όχι τη γνώμη μου. Γιατί 50 χρόνια υπηρετώ και πληρώνω φόρους στην Ελλάδα. 50 χρόνια βλέπω Ελλάδα μόνο μέσα από την ΕΡΤ. Γιατί με βιάζετε? Σας μεταφέρω λόγια ομογενών. Δεν σας μεταφέρω τα λόγια των προξένων, του πρέσβη και των ανθρώπων που έχουν επικοινωνήσει μαζί μου και λένε μα τι γίνεται? Μα γιατί εγκαταλείπει η Ελλάδα την ομογένεια με αυτόν τον τρόπο? Γιατί τους φτύνετε με αυτόν τον τρόπο?
Φυσικά δεν έχω να δώσω απαντήσεις. Εγώ μπορώ να κάνω μόνο τη δουλειά μου, να τους προσφέρω τη δημόσια ενημέρωση που μπορεί να προσφέρει η δημόσια τηλεόραση. Και όταν μου το στερούν αυτό, να πω απλώς ότι λυπάμαι, αλλά η Ελλάδα, αγαπητοί μου φίλοι ομογενείς που με γνωρίζετε 3 χρόνια εδώ πέρα, δεν τους ενδιαφέρει τι κάνετε. Αν τους ενδιέφερε, θα έφτασαν στον αέρα. Η φωνή σας θα ακουγόταν, όπως και η ψήφος σας. Είναι σαφές. Και θα ζητήσει την ψήφο των ομογενών τώρα, θα κατεβάσει νομοσχέδιο. Είπε στην ομογένεια ένα αντίο. Δεν μας ενδιαφέρεται. Αυτά. Κοίτα να δεις, Αλέκο, γίνεται εξυγίανση εδώ, γίνεται αναδιάρθρωση, γίνεται νοικοκύρεμα, γι' αυτό λοιπόν κλείσαμε. Σώζεται η χώρα, Πραγματικά, μου το λέγανε όσο τα πράγματα, όσο η ΕΡΤ ήταν ανοιχτή, σε επίπεδο συζητήσεων εδώ πέρα με τους ομογενείς και με διάφορους φορείς, υπήρχε και αγανάκτηση. Και φυσιολογική και δικαιολογημένη, απόλυτα δικαιολογημένη. Για σπατάλες, για 1002. Ναι, όμως πάνω απ' όλα, ακούστε με σας παρακαλώ σε αυτό που θα σας πω. Υπήρχε μία λέξη την οποία η Ελλάδα την έγραψε στα παλιά της τα παπούτσια. Αγάπη της Μητρόπολης προς τους ανθρώπους που έφυγαν, που τους ανάγκασαν τη δεκαετία του 50 και του 60 να φύγουνε, για να προσφέρουν στην Ελλάδα και στα παιδιά τους. Όχι μόνο αυτό, Αλέκο, να σου πω και κάτι άλλο. Που αυτό το θέμα, αυτά τα μηνύματα που μας στέλνεις εσύ από την Αυστραλία, τα παίρνουμε από όλες τις υπήρους, από όπου υπάρχουν ομογενείς. Από την Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, Αφρική, Μέση Ανατολή. Το ζήτημα είναι ότι γίνεται μια προσπάθεια και ο απόδημος ελληνισμός, και φυσικά αυτό είναι και θέμα του Υπουργείου Εξωτερικών. Κάνει μια προσπάθεια και ο Πρωθυπουργός, τον είδαμε, για προσέλκυση κεφαλαίων. Όχι, την πράξη την υπέγραψε και ο Αβραμόπουλος. Την πράξη νομοθετικού περιεχομένου την υπέγραψε και ο Αβραμόπουλος. Και κάνει μια προσπάθεια προσέλκυση κεφαλαίων και θέλει και τους ομογενείς να έρθουν, να προσφέρουν, να έρθουν εδώ να επενδύσουν, να έρθουν να κάνουν τουρισμό, να έρθουν να ξοδέψουν χρήματα. Με αυτές τις προσπάθειες, όχι μόνο δεν τους καλούν και δεν στέλνουν θετικά μηνύματα, αντίθετα μας δίνει στην εικόνα πραγματικά το τι συμβαίνει. Κοιτάξτε, πραγματικά νιώθουν προσβεβλημένοι οι ομογενείς. Δεν μπαίνω σε ενδιάμεσους μεταφέροντας τη δική μου γνώμη. Σας το λέω ευθέως. Υπάρχει αγανάκτηση γιατί πολύ απλά η ΕΡΤ στους ομογενείς δεν κοστίζει, προσφέρει, ενώνει. Υπάρχουν εδώ και πολύ καιρό προσπάθειες που γίνονται για την προβολή της Ελλάδας τουριστικά, για την αύξηση των επενδύσεων στην Ελλάδα μέσω της ομογένειας. Ο φορέας που μπορεί να πει στην ομογένεια, αγαπημένοι μας συμπατριώτες, ελάτε εδώ αγκαλιά να κάνουμε κάτι καλύτερο για την Ελλάδα. Συγγνώμη, δεν είναι μια ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών. Είναι η ΕΡΤ που τους φέρνει πιο κοντά. Αυτό δεν είναι η γνώμη μου. Είναι αυτό που ζει η ομογένεια από την πλευρά της Ελλάδας που δεν ενδιαφέρεται. Εδώ υπάρχουν. Ας επικοινωνήσει τώρα λοιπόν με την Πρεσβεία και το Υπουργείο Εξωτερικών και να πει στο Υπουργείο γιατί θέλει, γιατί χθες ο κύριος Αβραμόπουλος έλεγε ότι όλα γίνονται για το καλό της κοινωνίας. Έτσι δεν είναι? Μακάρι να αποδειχθεί και η γνώμη μας περισσεύει. Μου επιτρέπετε να σας κόψω λίγο από αυτού. Γιατί θα σας πω πώς θα το παρουσιάσουν στην Αυστραλία. Θα το παρουσιάσουν ότι είναι μια προσπάθεια εξυγίανσης, ότι η ΕΡΤ ήταν, αν θέλετε, ένα καλό παράδειγμα ενός οργανισμού υπερτροφικού, ο οποίος έπρεπε να κοπεί. Πλεονασματικού, έτσι. Πλεονασματικού, στη βάση των. Θα σας πει ότι ήταν των επιβεβλημένων εξόδων μέσα από τον λογαριασμό του ΔΕΗ που επιβάρυναν τον πολίτη και αυτό έπρεπε να μειωθεί. Σας λέω πώς θα το πούν. Αλλά να προσθέσω το εξής. Και σε σχέση με την Αυστραλία. Δύο σημεία και θα σας αφήσω. Το πρώτο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας βρίθουν από διαφθορά. Τα φακελάκια, για παράδειγμα. Είναι λόγος αυτός να καταργήσει τα δημόσια νοσοκομεία? Μπορεί μια κυβέρνηση η οποία, ξέρετε, το ΕΡΤ, το γνωρίζετε καλύτερα από μένα, αυτό δεν είναι BBC. Είναι ένας οργανισμός άμεσα διοικούμενος από το κράτος. Είναι άμεσα διοικούμενος. Όταν η κυβέρνηση η ίδια, η οποία διαχειρίζεται αυτόν τον οργανισμό, ομολογεί ότι αυτός ο οργανισμός ήταν διεφθαρμένος, τι ομολογεί για τη διαχειριστική της ικανότητα? Μα τη διαχείριση, όπως λες. Τη διαχείριση η κυβέρνηση την έκανε. Το επιχείρημα ότι η ΕΡΤ έχει προβλήματα, εγώ σας είπα, ήμουν κομμένος 2 χρόνια. Με καθαρά αυταρχικό τρόπο. Δεν θέλω να υπερασπιστώ τον τρόπο που λειτουργούσε η ΕΡΤ. Αλλά άλλο να λες ότι υπήρχαν προβλήματα διαφθοράς, κακοδιαχείρισης, κομματοκρατίας, και άλλο να λες ότι κατεβάζω τα ρολά. Κομματοκρατία, το πελατειακό κράτος. Συγγνώμη, ποιος διόριζε εδώ πέρα? Εγώ διόρισμα και ο Αντώνης. Και ένα τελευταίο για την Αυστραλία. Να σας θυμίσω ότι ο αρχηγός του Liberal Party, ο οποίος στις επόμενες εκλογές μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα θα είναι πρωθυπουργός, έχει εξαγγείλει το κλείσιμο ή, αν θέλετε, την ιδιωτικοποίηση του ABC.
Οι συνάδελφοί μας στο ABC αυτή τη στιγμή, επειδή μίλησα μαζί τους πριν από λίγο, είναι τρομοκρατημένοι με αυτό που συνέβη σήμερα στην ΕΡΤ. Αυτό ως μια τελευταία βινιέτα. Θεωρείτε είναι μήνυμα παγκοσμίως αυτό? Όχι, αλλά στην Αυστραλία είναι το μόνο κόμμα αντιπολίτευσης το οποίο υπόσχεται η ιδιωτικοποίηση της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Εδώ είναι κάτι τελείως διαφορετικό η ΕΡΤ. Έχει μια ιστορία. Έχει μια εθνική ιστορία. Έχει μια ιστορία. Αυτό είναι ανησυχητικό που λέει ο Australian Broadcasting Corporation έχει μια καταπληκτική Το ιστορία. conglomeration έχει να κάνει με αυτούς που είπες προηγουμένως. Το ζήτημα, κοίτα, συγγνώμη, ξέρεις γιατί ανησυχώ και με αυτά που λέει ο Γιάννης, ότι θα το παρουσιάσει η κυβέρνηση ότι είναι success story. Όχι μόνο success, ότι είναι και η πρωτοπορία. Ότι ανοίγει και το δρόμο για τους Αυστραλούς να ιδιωτικοποιήσουν το ABC. Θα το παρουσιάσει ως story, αυτό είναι που με ανησυχεί εμένα. Τα υπόλοιπα θα τα Εγώ δούμε. ξέρω πώς το παρουσίασαν οι Ελβετοί. Και με πήρε πριν από λίγο τηλέφωνο ένας πολύ καλός φίλος, ο οποίος ζει στην Ελβετία. Το ονόμασαν και αύριο σχεδόν από ό,τι μου είπε στους περισσότερους τίτλους των εφημερίδων θα είναι ως η παράνοια στην Ελλάδα. Αυτό είναι καλό. Ναι, αυτό και μιλάμε για κάποιους ανθρώπους οι οποίοι, πας περιπτώσει, δεν θυμίζονται και από εκείνους που θα... Εντάξει, να είναι καλύτεροι φίλοι μας. Έτσι, ναι. Κι όμως, αυτό πως που είναι συγκλονιστικό και το ζούσα, το έζησα τόσες ώρες έξω, παιδιά, είναι αυτό που γίνεται με τον κόσμο. Για να ακούσουμε λίγο, Άκη, για να ακούσουμε κόσμο. Γιατί βλέπεις τώρα, η ώρα Εγώ θα σας αφήσω γιατί θέλω να πάω με τον κόσμο. Δύο πλάσια. Ωραία, Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ που Καλό κουράγιο. Άλλη φορά σε προειδοποιήσαμε ότι είσαι κομμένος. Άλλη φορά το ξανασυζητάμε, το διαπραγματευόμαστε έτσι. Απλά τώρα θα έρχεται πιο συχνά. Πού θα έρχεται τώρα? Όχι εδώ. Για καφέ θα βρισκόμαστε. Για να πάμε να ακούσουμε τι γίνεται έξω, για να έχουμε μια εικόνα.